Γεια σας Αλάνια, ήρθε η ώρα να παίξουμε Fortnite. Συγγνώμη που δεν είχα ανεβάσει τόσες μήνες βίντεο, με είχαν φάει τα κυκλώματα. Πάμε να παίξουμε. Και τι κάνεις τώρα εδώ ρε Αλάνη? Αλλάζω character. Αλλάζεις character. Για ποιο tryhard? Για ποιο τι? Tryhard. Tryhard. Ναι. Τι είναι τούτο? Tryhard είναι όταν εννοούμε. Προσπαθούμε να κάνουμε κάτι δύσκολο. Try hard. Ναι. Ξέρω αλλά αγγλικά, να ξέρω αγγλικά ρε. Έχουμε πτυχία ρε. Οκ, αλλά στη λογική του Fortnite είναι ότι... Τι είναι αυτός, υδρώνεις. μπανάνα έχει στο κεφάλι? Αυτό στο κεφάλι που οδηγάει τη μηχανή μπανάνα είναι? Ναι. Είναι ένα skin OG. Τι είναι? OG παλιό. Τι είναι το OG? Είναι παλιό Fortnite, το παλιό. Chapter 1. Τι, πώς? Chapter 1, Chapter 2. Chapter 1. Κάτσε, γιατί γυαλίζει κιόλας. Τι λέει, τι κάνει αυτή τώρα? Πού να πέσουμε? Πού να πέσουμε? Πρέπει να πέσεις, δεν κινδυνεύει αυτή άμα πέσει? Ένας φίλος μου... Τι κάνει, ελεύθερη πτώση? Ναι. Ένας φίλος μου έδειξε τακτική σκουλίκι. Κοιτάξτε. Πώς λέγεται? Τακτική σκουλίκι. Τι είναι, αριανό? Αυτό. Αριανό είναι? Όχι. Αυτό είναι το τακτική σκουλίκι. Εδώ πέφτω γιατί έχει bot και θέλω... όχι. Τι έχει bot? Ναι, και θέλω να το κλέψω το bot. Να κλέψει το bot. Όχι, δηλαδή γιατί πέφτω να έχω, εγώ δεν πέφτω σαν. Δεν πέφτω. Σε πόλεις, ας πούμε, που έχει πολλά άτομα. Πρόσεχε μη βραχείς ρε. Βλακία έκανες, μέσα στο νερό θα πέσει.